Καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Αυτό λοιπόν είναι ένα όργανο που ελέγχει λιχνίες. Είναι αμερικάνικο, έχει φτιαχτεί στη Νέα Υόρκη, στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και πρέπει να είναι από τη δεκαετία του 60. Είναι πολύ παλιό όργανο αλλά αξιόπιστο. Αυτό είναι το Operating Instructions Manual, μέσω του οποίου ρυθμίζουμε τα διάφορα κουμπιά που έχει εδώ και σύμφωνα με την κάθε λιχνία που θέλουμε να μετρήσουμε. Αυτή είναι μια λιχνία 6L6WGB. Βάζω τη λιχνία μου πάνω σε αυτή τη θήκη, σε αυτή τη βάση, και σε λίγο αφού ζεσταθεί θα πάρουμε μια ένδειξη στο όργανο. Βλέπουμε ότι το όργανο αρχίζει να ανεβαίνει. Σε λίγο θα σταθεροποιηθεί σε κάποια τιμή. Πέρασε το 40, είναι στο 40. 4,45. Σταθεροποιήθηκε στο 45. Βάζω μια άλλη λιχνία πάνω. Του ίδιου τύπου. Περιμένουμε να ζεσταθεί λίγο. Ανεβαίνει σιγά σιγά η ένδειξη. Αυτή σταθεροποιήθηκε στο 41, από ό,τι μπορούμε να δούμε. 41-42. Βάζω και μια τρίτη. Και αυτή είναι στην πράσινη περιοχή, στο good. Και αυτή βλέπω ότι έφτασε στο 46. Άρα ταιριάζει περισσότερο με την πρώτη λιχνία. Και η τελευταία, η οποία την έχω σημειώσει με ένα χ, γιατί δεν είναι λατωματική. Αυτή δεν θα δείξει τίποτα. Ενώ ανάβουν τα νήματα, αν μπορείτε να δείτε, τα νήματα θα ανάψουν. Βλέπουμε εδώ τα νήματα που έχουν ανάψει, αλλά η λιχνία δεν δείχνει τίποτα. Γιατί είναι λατωματική, έχει πρόβλημα. Αυτό είναι λοιπόν το όργανο που κάνει αυτή τη δουλειά, μέσω του οποίου μπορούμε να μετρήσουμε τις λιχνίες μας και να τις ταιριάξουμε. Όμως τι γίνεται στην περίπτωση που κάποιος δεν έχει ένα τέτοιο όργανο? Θα σας δείξω λοιπόν πώς μπορείτε να ταιριάξετε λιχνίες χωρίς να έχετε αυτό το όργανο. Έχω μπροστά μου το datasheet της εταιρείας που φτιάχνει την 6L6, αυτή την πέντοδο λιχνία. Θα ρίξουμε μια ματιά σε κάποια από τα χαρακτηριστικά της λιχνίας. Βλέπουμε στο διάγραμμα αυτό τη διάταξη των ακροδεχτών. Στο πόδι 2 και 7 έχουμε το νήμα. Στο πόδι 8 είναι η κάθοδος.
Στο πόδι 3 είναι η άνοδος, στο πόδι 4 είναι το G2 το screen και στο πόδι 5 είναι το G1 το control grid, το πλέγμα ελέγχου. The Xelec GC is a beam power pedal primarily designed for use in audio frequency power amplifier applications. The Xelec GC has the same characteristics as the Xelec GB. However, the higher power rating of the Xelec GC are advantageous where greater power handling capabilities required. Μας λέει ότι αυτή είναι μια πέντοδος λιχνία η οποία έχει φτιαχτεί κυρίως σαν ενισχυτής ακουστικών συχνοτήτων να λειτουργεί. Η Xelec GC έχει πρόσθετα χαρακτηριστικά από την Xelec GB. Είναι κάπως μεγαλύτερης ισχύως. Αυτό μας λέει. Άρα λοιπόν έχουμε να κάνουμε με μια λιχνία η οποία χρησιμοποιείται σε ακουστικές συχνότητες για ενισχυτές. Εδώ έχουμε κάποια χαρακτηριστικά όσον αφορά την ενδοχωρητικότητα της ανόδου, του control grid, του screen κλπ. Εδώ βλέπουμε ότι είναι 0,6 μικροφαράντ, δηλαδή 0,6 πικοφαράντ από το control grid έως την άνοδο. Είναι αυτή η παρασιτική χωρητικότητα. Input είναι 10 πικοφαράντ και output είναι 6,5 πικοφαράντ. Αυτά δεν μας ενδιαφέρουν και τόσο. Ας πάμε στο ratings, στις δυνατότητες λιχνίας. Έχουμε τρόπο λειτουργίας σε triode connection, δηλαδή συνδέουμε το screen με την άνοδο και η λιχνία λειτουργεί σαν να είναι τρίοδος. Και εδώ είναι πέντοδος, δηλαδή έχουμε το κάθε ηλεκτρόδιο ξεχωριστά. Τα νήματα δέχονται 6,3 volt. Maximum plate voltage είναι η μέγιστη τάση ανόδου 450 volt σε τριωδική λειτουργία και 500 volt σε πέντοδο. Maximum screen voltage, δηλαδή η τάση που δέχεται το screen είναι 450 volt, έχει και μια σημείωση εδώ. Maximum plate dissipation 30 και 30 watt και maximum screen dissipation 5 watt. Εδώ έχουμε maximum heater κάθε voltage. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Έχει να κάνει με το τι τάση μπορεί να δεχτεί το νήμα συγκριτικά με την κάθοδο, για να μην έχουμε εσωτερικούς πληθυρισμούς. Και σου λέει ότι το maximum είναι 200 volt. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Είναι για ειδικές λειτουργίες αυτό. Εδώ λέει το τι αντίσταση μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε στο control grid που είναι 100 kΩ, 0,1 MΩ. Ανάλογα αν έχουμε fixed bias ή αν έχουμε cathode bias. Fixed bias, να θυμίσω, είναι όταν βάζουμε μια αρνητική τάση στο control grid και cathode bias είναι όταν έχουμε αντίσταση καθόδου και γίνεται αυτοπόλωση καθόδου. Εδώ έχουμε τυπικά χαρακτηριστικά λειτουργίας για class α1 σε τριωδική σύνδεση. Εδώ έχουμε class α1 πάλι ενισχυτής σε σύνδεση πεντόδου κανονικά. Βλέπουμε ότι έχουμε τρεις τάσεις ανόδου λειτουργίας, ενδεικτικές είναι αυτές, 250 volt, 300 και 350 volt. Μπορεί να δουλέψει η λιχνία μας ακόμα και με 700 volt. Πρακτικά αυτό γίνεται και δεν έχει κανένα πρόβλημα η λιχνία, αρκεί να κρατήσουμε τις άλλες παραμέτρους μέσα σε ασφαλείς τιμές. Βλέπουμε λοιπόν ότι για 250 volt τάση ανόδου η τάση του screen είναι 250 volt, του grid νούμερο 1 είναι μείον 14, η τάση peak to peak, η ακουστική στην είσοδο, peak μάλλον γιατί είναι μία λιχνία, είναι 14 volt, το plate resistance είναι 22.500 ohm, το transconductance, η διαγωγημότητα είναι 6.000 micromhos και το ρεύμα για μηδενικό σήμα εισόδου είναι 72 mA. Το maximum ρεύμα της ανόδου είναι 79 mA.
και το ρεύμα του screen για μηδενικό σήμα εισόδου είναι 5 mA. Το ρεύμα, το μέγιστο του screen είναι 7,3 mA για μέγιστο σήμα εισόδου. Η αντίσταση φορτίου είναι 2,5 kΩ. Η συνολική αρμονική παραμόρφωση 10% και η μέγιστη ισχύς εξόδου είναι 6,5 W. Ομοίως έχουμε και τις άλλες δύο στήλες, οι οποίες διαφοροποιούνται από την τάση ανόδου που αυξάνεται 300V, 350 και αλλάζουν και τα παρακάτω χαρακτηριστικά, οι παράμετροι. Εδώ έχουμε λειτουργία σε push-pull, έχουμε δύο λιχνίες, two tubes. Βλέπουμε και εδώ πώς πολλώνεται η λιχνία από τάση ανόδου, τάση screen, grid κτλ. Η αντίστασή της κτλ. Και εδώ έχουμε push-pull ΑΒ1, είναι άλλη τάξη λειτουργίας. Εδώ έχουμε Α1, εδώ έχουμε ΑΒ1. Οι τιμές είναι για δύο λιχνίες. Ας δούμε και κάποιες χαρακτηριστικές καμπύλες. Βλέπουμε εδώ είναι σε triode connection, δεν θα ασχοληθώ με αυτό. Εδώ έχουμε 6,3V στα νήματα της λιχνίας. Το grid 2, το screen δέχεται 250V. Στον κατακόρυφο άξονα έχουμε plate current σε mA, το ρεύμα ανόδου σε mA. Και στον οριζόντιο άξονα έχουμε την τάση ανόδου σε volt. Ας πάρουμε μία και εδώ η κάθε καμπύλη μας δείχνει την τάση πόλωσης του πλέγματος. Βλέπουμε ότι έχουμε αυτή την καμπύλη εδώ περίπου στο μέσον που είναι για 0V στο control grid, στο G1 δηλαδή. Αν βάλουμε 0V στο G1 και έχουμε 300V παραδείγματος χάρη εδώ, 300V στο plate voltage, το ρεύμα της ανόδου, πάμε αριστερά εδώ σε αυτόν τον άξονα, θα είναι κάτω από τα 200 mA. Εδώ, κάτω από τα 200 mA, κάπου εδώ. Τώρα, αν αλλάξουμε καμπύλη και πάμε στην μείον 4V, εδώ, θα δούμε ότι με 300V μειώνεται το ρεύμα. Πηγαίνει κάπου 120-140, περίπου στα 150 mA, κάπου εδώ. Αν πάμε τώρα στην καμπύλη μείον 12V στο control grid, θα δούμε ότι για 300V εδώ έχουμε περίπου λίγο πάνω από 80 mA, είναι κάπου εδώ. Άρα αυτό τι μας λέει? Μας λέει ότι όσο μικραίνει, παίρνει πιο αρνητικές τιμές το control grid, μείον 4, μείον 8, μείον 12, μείον 16, μείον 20 κτλ, τόσο μειώνεται και το ρεύμα ανόδου. Βέβαια για τιμές θετικές, από το 0 και πάνω, δεν θα ασχοληθούμε, γιατί σε ακουστικούς ενισχυτές ποτέ δεν χρησιμοποιούμε αυτές τις τιμές, από το 0 και πάνω. Γιατί εδώ η λιχνία που είναι διατεταγμένη ως ενισχυτής αλλάζει τρόπο λειτουργίας και από τάξη α, α1, αβ1 κλπ. Πηγαίνει στην τάξη C, όπου η τάξη C επιτρέπει να έχουμε θετική τάση στο control grid και να διαρρέεται και από ρεύμα. Ενώ κάτω από το 0 έχουμε αρνητικές τάσεις στο control grid και το control grid δεν διαρρέεται από ρεύμα. Εμείς θα ασχοληθούμε με αυτές. Γιατί η τάξη C χρησιμοποιείται όχι σε ενισχυτές ακουστικών συχνοτήτων, αλλά σε ενισχυτές ραδιοσυχνοτήτων. Είναι μια μη γραμμική τάξη λειτουργίας και δεν θα ασχοληθούμε με αυτήν. Πάμε να δούμε και κάποιες άλλες καμπύλες. Εδώ βλέπουμε το grid νούμερο 1, το control grid. Βλέπουμε το ρεύμα που τραβάει στον αριστερό, στον κάθετο άξονα
Και στον οριζόντιο άξονα βλέπουμε την τάση ανόδου. Και βλέπουμε λοιπόν αυτά που λέγαμε πριν, για θετικές σημαίες του control grid, συν 20, συν 16, συν 12, συν 8, συν 4, έχουμε αυτό που λέγαμε, έχουμε ρεύμα. Στο control grid έχουμε ρεύμα, έχουμε 10, 20, 30, 40 mA. Δεν μας ενδιαφέρει όμως αυτό εδώ, γιατί πρόκειται για ακουστικούς ενισχυτές. Μιλάμε για λιχνίες που συνδέονται σε διατάξεις ακουστικών ενισχυτών και δεν υπάρχει ρεύμα. Πολλώνονται κατά τέτοιο τρόπο ώστε να μην υπάρχει ρεύμα στο control grid. Οπότε το ξεχνάμε αυτό, πάμε παρακάτω. Εδώ βλέπουμε κάποιες χαρακτηριστικές καμπύλες που βλέπουμε ότι για εB είναι η τάση ανόδου. Για τάση τροφοδοσία στην άνοδο 250V και νήματα 6,3V. Εδώ έχουμε την τάση του control grid που όπως είπαμε είναι αρνητική, πλην 10, πλην 20, πλην 30, πλην 40 κλπ. Εδώ βλέπουμε τις καμπύλες μας που έχουν να κάνουν με την τάση του screen, του grid 2. Αν έχουμε 250V έχουμε αυτή την καμπύλη, αν έχουμε 200V στο screen έχουμε αυτή την καμπύλη, 150 αυτήν, 100 αυτή και 50 αυτή. Και εδώ δεξιά, στον κάθετο άξονα, βλέπουμε το ρεύμα ανόδου σε μιλιαμπέρ της λιχνίας, που εξαρτάται από όλα τα άλλα. Επομένως, αν πάρουμε την καμπύλη αυτή 200V στο screen, 200V στο screen, θα δούμε ότι με μείον 10V έχουμε μία τάση στην άνοδο, με ένα ρεύμα στην άνοδο, 60 mA, 50-60 εδώ. Αν πάρουμε τώρα πάλι με μείον 10V, δώσουμε 150V στο screen, τότε θα δούμε ότι πέφτει το ρεύμα και αντιστοιχεί σε αυτό το σημείο που είναι 30 mA. Άρα τι μας λένε αυτές οι καμπύλες? Ότι όσο μειώνουμε την τάση στο screen, στο G2, μειώνεται και το ρεύμα ανόδου. Ή μας λέει και κάτι άλλο. Όσο μειώνουμε την πόλωση στο G1, στο control grid, δηλαδή πηγαίνουμε μείον 10, μείον 20, μείον 30, μείον 40, μειώνουμε συνεχώς, τότε το ρεύμα μειώνεται. Και ας το δούμε. Με μείον 20V εδώ έχουμε ένα ρεύμα το οποίο αντιστοιχεί περίπου στα 8 mA. Εδώ. Με μείον 30V, αν πάμε εδώ, μείον 30V στο control grid, θα δούμε ότι το ρεύμα μας είναι περίπου 4 mA. Έπεσε, μειώθηκε κι άλλο. Αν πάμε στο μείον 40, θα δούμε ότι πλησιάζει το ρεύμα κοντά στο 0. Και αν πάμε στο μείον 50, αν είχαμε άλλη μια καμπύλη, θα βλέπαμε ότι το ρεύμα θα ήταν 0 εδώ. Άρα λοιπόν όσο μειώνεται, πηγαίνει σε αρνητικές τιμές η τάση του control grid, τόσο το ρεύμα μειώνεται της ανόδου. Ας δούμε τώρα και κάποιες άλλες εδώ καμπύλες. Εδώ μας δείχνει το ρεύμα του screen, πώς συναρτάται σχετικά με την πόλωση του screen και την πόλωση του control grid που είναι αρνητική. Εδώ έχουμε ας πούμε 250V στο screen, στο grid 2, και αν πάρουμε μια πόλωση στο control grid 1, μείον 10V, το ρεύμα του screen θα είναι 8 mA, θα είναι εδώ 8 mA. Αν μειώσουμε πάλι την τάση, πάμε στα 200V, το ρεύμα θα είναι 4 mA. Είναι κάτι παρόμοιο με τα προηγούμενα. Εδώ μας δείχνει για μηδενική τάση στο control grid 1 και για αυτές τις σταθερές τάσεις ανόδου,
για αυτές τις σταθερές τάσεις στο screen και για δεδομένες τάσεις ανόδου, εδώ κάτω, τι ρεύματα ανόδου έχουμε. Αλλά δεν μας ενδιαφέρει γιατί είναι ακριβώς το 0. Και εμείς είπαμε ότι ενδιαφερόμαστε για λειτουργία της λιχνίας με πολλώσεις κάτω από το 0, αρνητικές πολλώσεις, όχι 0. Εδώ έχουμε πάλι το screen card, το είδαμε και προηγουμένως. Και εδώ έχουμε τώρα στον οριζόντιο άξονα έχουμε τάση ανόδου, plate voltage, 250, 500, 750 έως 1000 volt και plate current, 250 mA, 500, 750. Όλα αυτά συναρτώνται, έχουν να κάνουν από την τάση στο control grid, δηλαδή στο G1. Και βλέπουμε λοιπόν αυτό που λέγαμε και πριν, ότι αν πάρουμε μια καμπύλη, ας πούμε τα πλην 4 volt, αυτή εδώ την καμπύλη, εδώ, πλην 4 volt, και υποθέσουμε ότι έχουμε 500 volt στην άνοδο, με μείον 4 θα δούμε ότι το ρεύμα μας είναι κάπου 325 mA. Αν πάλι με 500 volt πάρουμε την καμπύλη μείον 20, θα δούμε ότι το ρεύμα μας είναι 160 mA περίπου. Μειώνεται το ρεύμα. Και αν πάμε στα μείον 40, 500 volt μείον 40, είμαστε ακριβώς στα 50 mA. Άρα λοιπόν όσο μικραίνει η τιμή αυτή, δηλαδή η τάση του G1, πηγαίνει προς αρνητικότερες τιμές, τόσο μειώνεται και το ρεύμα της ανόδου. Επομένως, εδώ έχουμε πάλι παρόμοιες καμπύλες με τις προηγούμενες, με τάση screen 400 volt. Βλέπουμε 400 volt τάση screen εδώ, και εδώ έχουμε τάσεις έως 700 volt στην άνοδο, και εδώ στον κατακόρυφο άξονα έχουμε τα milliampere της ανόδου, σύμφωνα με τις πολλώσεις του control grid, αυτά εδώ. Όλα αυτά τα θυμίζουμε για να δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε μία κατασκευή, ένα κύκλωμα, το οποίο να μας δίνει τη δυνατότητα να ελέγχουμε κάποιες παραμέτρους στη λιχνία, και αν έχουμε 2, 3, 4 λιχνίες να μπορούμε να τις ταιριάζουμε, να τις κάνουμε ζευγάρια που αποτελούνται από όμοια χαρακτηριστικά. Εδώ τέλος, σε αυτό το διάγραμμα, βλέπουμε κάποιες καμπύλες που όλες μας δείχνουν ένα σημείο ορθής λειτουργίας της λιχνίας, θα έλεγα. Δηλαδή, τι θέλω να πω με αυτό? Εδώ βλέπουμε τα νήματα 6,3 volt, τάση τροφοδοσίας 250 volt, τάση στο screen, στο G2 250 volt, τάση στο G1 control grid πλην 14 volt και ένα σήμα εισόδου 9,9 volt RMS. Για αυτά λοιπόν για αυτές τις εισόδους στη λιχνία έχουμε αντίστοιχες καμπύλες που μας δείχνουν που βρίσκονται κάποιες παράμετροι, όπως είναι η παραμόρφωση, το distortion. Βλέπουμε λοιπόν ότι όσο αυξάνεται το power output, η έξοδος ισχύως της λιχνίας, και φτάνει εδώ σε μια κορύφωση, βλέπουμε ότι εδώ έχουμε μείωση στην παραμόρφωση. Άρα τι μας λέει αυτό? Μας λέει ότι από εδώ μέχρι εδώ μπορώ να δουλέψω τη λιχνία μου άνετα. Γιατί εδώ θα έχω ένα ρεύμα plate current που θα είναι
μέσα στα επιτρεπτά όρια, γιατί βλέπουμε ότι εδώ έχουμε μεγάλο ρεύμα, αλλά εδώ το ρεύμα πέφτει. Όσο πάμε προς τα δεξιά πέφτει το ρεύμα. Όσο πάμε προς τα δεξιά το power output ανεβαίνει. Άρα με συμφέρει να είμαι εδώ μέσα, σε αυτά εδώ τα σημεία, από εδώ έως εδώ. Βλέπουμε λοιπόν ότι από εδώ έως εδώ έχουμε μια παραμόρφωση η οποία βρίσκεται στα χαμηλότερα της σημεία, επίπεδα. Στο χαμηλότερο επίπεδο βλέπουμε την παραμόρφωση εδώ. Επίσης έχουμε ένα screen current το οποίο ναι μεν ανεβαίνει σχεδόν γραμμικά, το βλέπουμε εδώ πέρα. Παραμένει όμως μέσα στα επιτρεπτά όρια, οπότε μπορούμε να βρίσκεται μέσα εδώ. Μπορεί να βρίσκεται σε αυτά τα από εδώ μέχρι εδώ. Έτσι λοιπόν αυτό εδώ το σημείο είναι το καταλληλότερο για να δουλέψει η λιχνία μας. Έχουμε τη μικρότερη παραμόρφωση, τη μεγαλύτερη ισχύ, έχουμε ένα ρεύμα ανόδου που είναι και αυτό σε πτώση, δεν θα υπερθερμαίνεται η λιχνία. Επομένως βλέπουμε ότι από αυτό το διάγραμμα το πώς μπορούμε να δουλέψουμε τη λιχνία μέσα σε μια ασφαλή περιοχή λειτουργίας. Και εδώ έχουμε ακόμα καλύτερη διαγραμματική απεικόνηση, γιατί βλέπουμε το rating στο plate dissipation που είναι με διακεκομένη γραμμή εδώ και μπορούμε να θέσουμε τα όρια της λιχνίας. Εδώ είναι το power output, αυτό που ανεβαίνει απότομα. Εδώ είναι το plate dissipation, πώς πρέπει να μειώνεται δηλαδή, όσο πάμε προς τα δεξιά. Εδώ είναι το screen dissipation rating, αυτό εδώ. Εδώ είναι το distortion που είδαμε και πριν και εδώ είναι το screen dissipation. Άρα λοιπόν αυτές οι διακεκομένες γραμμές, μία και μία δύο, μας δείχνουν μέχρι πού μπορούμε να φτάσουμε. Δεν μπορούμε να ξεπεράσουμε αυτή τη γραμμή προς τα πάνω. Πρέπει να πάμε μέχρι εδώ το power output. Το plate dissipation είναι μέσα στα περιθώρια. Το screen dissipation δεν μπορούμε να περάσουμε αυτή τη γραμμή. Εδώ. Πρέπει να είμαστε κάτω από αυτή τη διακεκομένη γραμμή για το screen dissipation. Και το distortion βλέπουμε ότι έχει μια βήθηση εδώ. Αν τα συνδυάσουμε όλα αυτά, μπορούμε να κάνουμε τη λιχνία μας να δουλεύει ικανοποιητικά. Τώρα θα δούμε πάνω σε ένα ενισχυτή που είχα φτιάξει παλιότερα και τον έχω στο κανάλι μου. Μπορείτε να δείτε το βίντεο αν το αναζητήσετε. Είναι αυτός ο ενισχυτής. Είναι ένας χειροποίητος ενισχυτής ο οποίος έχει λιχνίες στην έξοδο, είναι φτιαγμένος για κιθάρα και έχει 100 W push-pull. Θα μιλήσουμε λοιπόν γιατί πρέπει να είναι οι λιχνίες ταιριασμένες, να είναι ταιριασμένα ζευγάρια. Αυτές είναι οι λιχνίες που έχω βάλει στον ενισχυτή μου, στην έξοδο. Έχω βάλει 4 λιχνίες, ανά 2 δουλεύουν push-pull. Έχουμε το αριστερό σκέλος, ένα ζευγάρι λιχνίες παράλληλα και το δεξί σκέλος άλλο ένα ζευγάρι λιχνίες παράλληλα. Εδώ δέχονται το σήμα εισόδου, το audio, εδώ και εδώ, στο χ και στο ψ, με διαφορά φάσεως 180 μοίρες και εδώ δέχονται το bias. Είναι η αρνητική πόλωση που λέγαμε για τα control grid, από εδώ. Εδώ οι άνοδοι είναι συνδεδεμένες παράλληλα, ανά 2 και πηγαίνουν στο ένα άκρο του μετασχηματιστή εξόδου. Εδώ οι άλλες 2 άνοδοι και αυτές παράλληλα συνδεδεμένες καταλήγουν στο άλλο άκρο του μετασχηματιστή εξόδου. Εδώ έχουμε την τροχοδοσία των screen, των G2, είναι όλα μαζί και δέχονται μία τάση 300 V. Γιατί πρέπει να είναι οι λιχνίες όμοιες μεταξύ τους? Γιατί αν υποθέσουμε ότι αυτή η λιχνία δεν έχει τα ίδια χαρακτηριστικά με αυτήν και αυτή έχει μεγαλύτερη διαγωγιμότητα, transconductance. Τι σημαίνει αυτό? Ότι για ένα δεδομένο σήμα εισόδου, μια τάση εισόδου στο control grid, αυτή η λιχνία θα παράγει μεγαλύτερο ρεύμα εξόδου στο plate, στην άνοδο, από αυτήν. Άρα αυτή η λιχνία θα καταπονείται περισσότερο συγκριτικά με αυτήν. Και αν αυτή η λιχνία δουλεύει οριακά, τότε αυτή σημαίνει ότι θα βγαίνει εκτός ορίων. Άρα θα έχουμε υπερβολική κατανάλωση με κίνδυνο καταστροφής λιχνίας. Το ίδιο μπορεί να συμβεί και εδώ.
κάποια από αυτές τις λιχνίες να λειτουργεί εις βάρος της άλλης. Για να μην έχουμε λοιπόν αυτό το φαινόμενο, πρέπει η λιχνία αυτή για δεδομένο σήμα εισόδου να παράγει το ίδιο ρεύμα εξόδου που παράγει και αυτή. Γιατί το σήμα εισόδου είναι κοινό. Είναι το χ, έρχεται και στη μία και στην άλλη. Άρα είναι ίδιο. Πρέπει λοιπόν στην έξοδο να έχουμε το ίδιο ρεύμα. Αν όμως αυτές οι δύο είναι ταιριασμένες, έχουν τα ίδια χαρακτηριστικά. Αυτές οι δύο είναι πάλι ταιριασμένες, έχουν τα ίδια χαρακτηριστικά μεταξύ τους, τότε μεταξύ τους δεν θα καταπονεί μία την άλλη. Αν όμως αυτά τα χαρακτηριστικά διαφέρουν από τα χαρακτηριστικά αυτά, τότε τι θα συμβαίνει εδώ? Θα συμβαίνει το εξής. Όταν έχουμε ένα δεδομένο σήμα χ εδώ, το οποίο είναι κατά απόλυτη τιμή ίδιο με αυτό, το ψ, και λέω απόλυτη τιμή γιατί όταν εδώ έχουμε τη θετική κυματομορφή του σήματος, εδώ έχουμε την αρνητική κυματομορφή του σήματος, γιατί το σύστημα δουλεύει σε push-pull, διάταξη push-pull. Άρα έχουμε 180 μοίρες phase shift, διαφορά φάσεως, από εδώ έως εδώ. Όταν λοιπόν το σήμα μας είναι κατά απόλυτο τιμή ίδιο το χ με το ψ, αλλά στην έξοδο δεν έχουμε την ίδια απόλυτη τιμή σήματος, σημαίνει ότι η μία ημιπερίοδος θα διαφέρει συγκριτικά με την άλλη. Δηλαδή η θετική ημιπερίοδος, αν υποθέσουμε ότι είναι εδώ, θα διαφέρει κατά απόλυτο τιμή από την αρνητική ημιπερίοδο. Και όταν έχουμε μία ημιπερίοδο που είναι μεγαλύτερη κατά απόλυτη τιμή από την άλλη, τότε σημαίνει ότι έχουμε παραμόρφωση στο σήμα εξόδου. Το ημιτονικό σήμα εξόδου γεμίζει αρμονικές και είναι κάτι που δεν το θέλουμε στους ενισχυτές. Βέβαια υπάρχει μια εξαίρεση, επειδή αυτός είναι ενισχυτής κιθάρας, χρειαζόμαστε και αυτή την παραμόρφωση για κάποιους άλλους λόγους. Ένα το κρατούμενο. Τώρα έχουμε ένα δεύτερο. Αν η διαγωγιμότητα αυτών των λιχνιών είναι μικρότερη ή μεγαλύτερη από αυτών των δύο, σημαίνει ότι το εξής, και θα σας το πω κάπως αλλιώς. Εδώ διέρχεται ένα ρεύμα το οποίο διακλαδίζεται. Το μεν ένα μέρος του πηγαίνει προς αυτές τις δύο λιχνίες, το άλλο μέρος του ρεύματος πηγαίνει προς αυτές τις δύο λιχνίες. Αν αυτά τα ρεύματα λόγω διαφορετικής διαγωγιμότητας των ζευγών αυτού και αυτού είναι διαφορετικά, δηλαδή το ρεύμα αυτό είναι μικρότερο ή μεγαλύτερο, δεν μας νοιάζει αυτό, από αυτό το ρεύμα, δηλαδή αυτό το ρεύμα είναι διαφορετικό από αυτό το ρεύμα, επειδή τα ρεύματα έχουν αντίθετη φορά, το άθροισμα του συνολικού ρεύματος εδώ δεν θα είναι 0, θα παραμένει ένα μικρό ρεύμα. Αυτό το μικρό ρεύμα είναι ένα ρεύμα DC, συνεχές ρεύμα, το οποίο προκαλεί μια μόνιμη μαγνήτηση στον πυρήνα του μετασχηματιστή, με αποτέλεσμα αυτή η μόνιμη μαγνήτηση να περιορίζει τα ποσά της μέγιστης ισχύως που μπορεί να δεχθεί αυτός ο μετασχηματιστής από το ακουστικό σήμα. Και αφού περιορίζει αυτά τα ποσά της ισχύως, σημαίνει ότι ο μετασχηματιστής, ο πυρήνας του, θα έρχεται σε κορεσμό πολύ πιο γρήγορα από ό,τι θα θέλαμε. Άρα λοιπόν η διαχείριση ισχύως αυτού του μετασχηματιστή περιορίζεται λόγω ενός συνεχούς ρεύματος που προκαλεί μια μόνιμη μαγνήτηση στον πυρήνα. Αν όμως τα ρεύματα αυτά, αυτό το ρεύμα και αυτό το ρεύμα, είναι ίσα, επειδή είναι αντίθετα σε φορά, το άθροισμά τους θα είναι 0. Και όταν το ρεύμα είναι 0 το άθροισμά τους στο συνολικό, τότε έχουμε 0 μόνιμη μαγνήτηση στα στοιχειώδη μαγνητικά δίπολα που έχει ο πυρήνας του μετασχηματιστή, με αποτέλεσμα να λαμβάνουμε τη μέγιστη ισχύ από το μετασχηματιστή μας, η οποία περνάει προς το φορτίο, δηλαδή προς το μεγάφωνο, και έτσι δεν έχουμε φαινόμενα κορισμού του πυρήνα. Για αυτούς τους δύο βασικούς λόγους λοιπόν πρέπει οι λιχνίες να είναι ταιριασμένες μεταξύ τους.
Ερχόμαστε τώρα στην κατασκευή του Tube Tester. Όπως βλέπετε, δεν χρειαζόμαστε πολλά εξαρτήματα. Αυτό είναι το διάγραμμα που έχω φτιάξει για να σας δείξω πώς θα λειτουργεί το Tube Tester. Θα χρησιμοποιήσουμε μία βάση για τη λιχνία που θέλουμε να ελέγξουμε και εδώ παρεπιπτόντως θα ήθελα να σας πω ότι αυτό μπορεί να λειτουργήσει για οποιοδήποτε λιχνία, όχι μόνο για 6L6. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε οποιοδήποτε τύπου λιχνία θέλουμε. Βλέπουμε λοιπόν τη βάση της λιχνίας, εδώ θα μπαίνει η λιχνία μας και εδώ είναι τα ποδαράκια της λιχνίας. Εδώ είναι το οδηγό πλέγμα, το G1, εδώ είναι το G2, το screen, εδώ είναι η κάθοδος, εδώ είναι τα νήματα, έχουμε τροφοδοσία 6,3V ή μπορεί να έχουμε και άλλη τροφοδοσία. Μπορεί να έχουμε μια λιχνία, παραδείγματος χάρη PL504, η οποία δέχεται 27V εδώ. Αυτό θα εξαρτάται κάθε φορά από τη λιχνία που θέλουμε να ελέγξουμε. Εδώ έχουμε την άνοδο. Τι βλέπουμε? Ότι χρειαζόμαστε ένα τροφοδοτικό που να βγάζει 250V DC για την τροφοδοσία της ανόδου και του screen και όχι παραπάνω από 100 mA. Και ένα τροφοδοτικό μείον 40V DC που θα χρησιμοποιήσουμε για να πολλώσουμε το οδηγό πλέγμα. Στη θέση του οργάνου μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα οποιοδήποτε πολύμετρο, είτε ψηφιακό είτε αναλογικό, δεν μας ενδιαφέρει, αρκεί να είναι στην κλίμακα των volt. Θα βάλουμε τον διακόπτη επιλογής στην κλίμακα των volt. Από 0 έως 10V είναι η κλίμακα που χρειάζεται για να έχουμε την απεικόνηση. Το πολύμετρο συνδέεται σε αυτά τα δύο σημεία, στο α και στο β, όπου βλέπουμε ότι υπάρχει μια αντίσταση εν σειρά με την τροφοδοσία της ανόδου, η οποία είναι 1000 ohm 2W. Εδώ θέλω να σας πω το εξής. Όταν θα διέρχεται ρεύμα από εδώ 1 mA, η αντίσταση στα άκρα της, επειδή είναι 1000 ohm, βάσει του νόμου του ohm, θα αναπτύσσει 1 volt. Άρα λοιπόν, θα ξέρουμε ότι κάθε φορά που βλέπουμε εδώ πέρα 1 volt, θα ξέρουμε ότι αντιστοιχεί σε 1 mA ρεύμα μέσα από τη λιχνία, από την άνοδό της. Αν βλέπουμε 2 volt, σημαίνει ότι θα έχουμε ρεύμα 2 mA. Αν βλέπουμε 3 volt, σημαίνει ότι έχουμε ρεύμα 3 mA. Και αν βλέπουμε 10 volt, σημαίνει ότι έχουμε 10 mA. Αν βλέπουμε 4,7 volt, σημαίνει ότι έχουμε 4,7 mA. Και ούτω καθεξής. Άρα εδώ θα μετράμε μια πτώση τάσεως που θα αντιστοιχεί στο ανωδικό ρεύμα της λιχνίας. Εδώ τώρα έχουμε μια αντίσταση σε αυτό το σημείο, η οποία δίνει τάση στο screen της λιχνίας, είναι σταθερή αντίσταση, και εδώ έχουμε την αντίσταση καθόδου που είναι 180 ohm και δημιουργεί και μια αυτοπόλωση, και εδώ έχουμε ένα δίκτυο αντιστάσεων, δύο αντιστάσεις εν σειρά, 330 kΩ και 68 kΩ, που σε αυτό το κόμβο, ρυθμίζοντας αυτό το ποτενσιόμετρο, αυτό είναι ποτενσιόμετρο, θα έχουμε από μείον 40V έως μείον 6,8V, τα οποία θα οδηγούνται στο control grid της λιχνίας, στο οδηγό πλέγμα, στο G1. Έτσι επιτυγχάνουμε μία μεταβλητότητα στο ρεύμα που θα διέρχεται από την άνοδο. Ανάλογα το που βρίσκεται αυτό το ποτενσιόμετρο εδώ, θα εξαρτάται το ρεύμα της ανόδου, γιατί θα αλλάζει η πόλωση στο control grid. Επομένως, όταν θα σημειώνουμε, μπορούμε να σημειώνουμε τις θέσεις που έχουμε αυτό το ποτενσιόμετρο ή να μετράμε την τάση εδώ και να βλέπουμε ότι για μείον 6,8V έχουμε κάποιο συγκεκριμένο ρεύμα εδώ πάνω. Μπορούμε να το σημειώσουμε σε ένα φύλλο χαρτί. Μετά να αλλάξουμε τιμή, να βάλουμε μείον 15V εδώ. Να δούμε εδώ πάνω τι πτώση τάσεως έχουμε, άρα αντιστοιχεί σε κάποιο άλλο ρεύμα. Θα σημειώνουμε το άλλο ρεύμα. Μετά να προχωρήσουμε στα μείον 20V. Να δούμε τι πτώση τάσεως έχουμε εδώ, σε τι ρεύμα αντιστοιχεί
σημειώνουμε και αυτό το ρεύμα. Και αφού κάνουμε τις μετρήσεις αυτές σε μία λιχνία, παίρνουμε τη δεύτερη. Βγάζουμε την πρώτη, βάζουμε τη δεύτερη λιχνία στη βάση. Και ξανακάνουμε τις μετρήσεις με τις ίδιες τιμές αρνητικής πόλωσης G1. Τα μείον 6,8 και τα υπόλοιπα που βάλαμε στην άλλη. Οπότε θα συμπληρώσουμε ένα δεύτερο πινακάκι με τις τιμές ρεύματος ανόδου που θα έχει και η δεύτερη λιχνία. Και θα πρέπει να βρούμε λιχνίες οι οποίες για την ίδια πόλωση να έχουν το ίδιο ανωδικό ρεύμα. Αυτή είναι όλη η ουσία. Αυτό που μας ενδιαφέρει όταν κάνουμε matching, όταν ταιριάζουμε λιχνίες, είναι για την ίδια πόλωση του πλέγματος εδώ, αν βάλουμε εδώ ας πούμε μείον 20 βολτ και εδώ έχουμε 3 μιλιαμπέρ, πρέπει και η άλλη λιχνία για τα μείον 20 βολτ εδώ να έχει 3 μιλιαμπέρ ρεύμα. Να παίρνουμε την ένδειξη εδώ 3 βολτ. Αυτή είναι όλη η ουσία. Οπότε μπορούμε μέσα από πολλές λάμπες, μέσα από πολλές λιχνίες να διαλέξουμε αυτές που ταιριάζουν. Ελπίζω να έγινε κατανοητό. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν θέλετε κάντε subscribe στο κανάλι και like.